Γεια σας, είμαι η Μαργαρίτα και είναι η Βάγια Κουκουβάγια. Η παρουσίαση αυτή αφορά τις δευτερεύουσες επιρρηματικές προτάσεις. Και για να θυμηθούμε τι είναι οι δευτερεύουσες προτάσεις. Δευτερεύουσες προτάσεις ή αλλιώς εξαρτημένες προτάσεις λέγονται οι προτάσεις που δεν στέκουν μόνες τους στο λόγο, αλλά έχουν ανάγκη από μια κύρια για να έχουν ολοκληρωμένο νόημα. Οι δευτερεύουσες προτάσεις χωρίζονται σε δύο μεγάλες κατηγορίες. Τις δευτερεύουσες ονοματικές προτάσεις και τις δευτερεύουσες επιρρηματικές προτάσεις. Οι δευτερεύουσες επιρρηματικές προτάσεις λειτουργούν ως επιρρηματικοί προσδιορισμοί, όπως δηλαδή και τα επιρρήματα. Σου φαίνονται πολλές, αλλά είναι εύκολα τα πράγματα. Για να δούμε τα είδη τους. Είναι οι αιτιολογικές προτάσεις, οι τελικές προτάσεις, οι αποτελεσματικές ή αλλιώς συμπερασματικές προτάσεις, οι υποθετικές, οι εναντιωματικές, οι χρονικές και τέλος οι αναφορικές. Ας ξεκινήσουμε. Οι αιτιολογικές προτάσεις λέγονται αυτές που ξεκινούν με τους αιτιολογικούς συνδέσμους γιατί, επειδή, διότι, καθώς, μιας και, μιας που και δείχνουν την αιτία για την οποία συμβαίνει κάτι και λειτουργούν ως επιρρηματικοί προσδιορισμοί της αιτίας στο ρήμα της κύριας πρότασης. Για να δούμε τα παραδείγματα. Μου έβαλαν τις φωνές επειδή έκανα ζημιά. Γιατί μου έβαλαν τις φωνές? Επειδή έκανα μια ζημιά. Είναι η δευτερεύουσα επιρρηματική αιτιολογική πρόταση. Καθάρισα το σπίτι γιατί περιμέναμε επισκέψεις. Γιατί καθάρισα και τι περιμέναμε επισκέψεις. Μου δείχνει την αιτία. Τελικές προτάσεις. Οι τελικές προτάσεις ξεκινούν με τους τελικούς συνδέσμους να και για να και δείχνουν το σκοπό για τον οποίο γίνεται κάτι και λειτουργούν ως επιρρηματικός προσδιορισμός του σκοπού, στο ρήμα της κύριας πρότασης. Δεν πρέπει να μπερδεύουμε όμως τις δευτερεύουσες βουλητικές προτάσεις που ξεκινούν και εκείνες με το να. Γιατί οι δευτερεύουσες ονοματικές προτάσεις λειτουργούν ως υποκείμενο, αντικείμενο ή επεξήγηση, ενώ εδώ οι τελικές λειτουργούν ως επίρρημα. Για να δούμε τα παραδείγματα. Έτρεχε για να μην χάσει το λεωφορείο. Ποιος ήταν ο σκοπός που έτρεχε? Για να μην χάσει το λεωφορείο. Έφερα την μπάλα μου να παίξουμε στην αυλή. Ποιος ήταν ο σκοπός που έφερα την μπάλα μου? Να παίξουμε στην αυλή. Είναι οι δευτερεύουσες τελικές προτάσεις που δείχνουν τον σκοπό, δηλαδή το τέλος. Οι αποτελεσματικές ή αλλιώς συμπερασματικές προτάσεις είναι αυτές που ξεκινούν με τους συνδέσμους ώστε να, με αποτέλεσμα να, που να και δείχνουν το αποτέλεσμα ή το συμπέρασμα στο περιεχόμενο της πρότασης από την οποία εξαρτώνται και λειτουργούν ως επιρρηματικοί προσδιορισμοί του αποτελέσματος ή του συμπεράσματος στο ρήμα της κύριας πρότασης. Μίλα πιο καθαρά ώστε να σε καταλαβαίνω. Εδώ η δευτερεύουσα πρόταση είναι το ώστε να σε καταλαβαίνω. Μελέτησα καλά με αποτέλεσμα να πάω καλά στο διαγώνισμα. Ποιο ήταν το αποτέλεσμα της μελέτης μου? Να πάω καλά στο διαγώνισμα. Οι υποθετικές προτάσεις είναι οι δευτερεύουσες προτάσεις που ξεκινούν με τους υποθετικούς συνδέσμους εάν ή αν. Και μαζί με τις προτάσεις που εξαρτώνται, δηλαδή τις κύριες προτάσεις, φτιάχνουν έναν υποθετικό λόγο. Ο υποθετικός λόγος αποτελείται από δύο μέρη, την υπόθεση και την απόδοση. Η υπόθεση είναι η δευτερεύουσα υποθετική πρόταση, ενώ η απόδοση είναι η κύρια πρόταση από την οποία εξαρτάται. Να δούμε το παράδειγμα. Εάν έρθεις νωρίς, η υπόθεση, θα πάμε στην παιδική χαρά. Είναι η απόδοση. Η υπόθεση μαζί με την απόδοση μου σχηματίζουν τον υποθετικό λόγο. Οι εναντιωματικές ή ως παραχωρητικές προτάσεις λέγονται οι προτάσεις που ξεκινούν με εναντιωματικούς ή παραχωρητικούς συνδέσμους, αν και, μολονότι, καθώς και ας και δείχνουν εναντίωση ή παραχώρηση και λειτουργούν ως επιρρηματικοί προσδιορισμοί της εναντίωσης ή της παραχώρησης στο ρήμα της κύριας πρότασης. Αν και είχε 3 παιδιά, έμενε μόνος του. Μου δείχνει μια εναντίωση. Και αν ακόμα δεχτείς, πρόσεξε πολύ τις κινήσεις σου. Δείχνει και αυτό μια εναντίωση. Οι χρονικές προτάσεις, από τις πιο συνηθισμένες, είναι προτάσεις που ξεκινούν με τους χρονικούς συνδέσμους και τα επιρρήματα ότι, όταν, μόλις, αφού, καθώς, ενώ και λειτουργούν ως τι άλλο, ως επιρρηματικοί προσδιορισμοί του χρόνου στο ρήμα της κυρίας πρότασης. Θα έρθω μόλις σχολάσω. Πότε θα έρθω? Μόλις σχολάσω. Όταν έφτασα στο σπίτι, διαπίστωσα ότι είχα ξεχάσει τα κλειδιά μου. Πότε το διαπίστωσα ότι ξέχασα τα κλειδιά μου?
όταν έφτασε στο σπίτι μια χρονική πρόταση. Τέλος, οι αναφορικές προτάσεις. Λέγονται οι δευτερεύουσες προτάσεις που ξεκινούν με αναφορικά επιρρήματα και αναφορικούς προσδιορισμούς και αναφέρονται σε ένα επιρρήμα ή επιρρηματικό προσδιορισμό της κύριας πρότασης. Λειτουργούν ως επιρρηματικοί προσδιορισμοί είτε του χρόνου, του τρόπου, του ποσού, της εναντίωσης. Τοποθέτησέ τα όπου θέλεις. Η δευτερεύουσα αναφορική πρόταση μου δείχνει τον τόπο. Εγώ και η Βάγια Κουκουβάγια ελπίζουμε να σε βοηθήσαμε με τις δευτερεύουσες επιρρηματικές προτάσεις. Καλή συνέχεια!